έχει ακόμα μια λιδία μου, έριξε την κοινή, είναι έξω. Φανελού σου, έβαλες τα μέσα, έλα, δεν τελειώσαμε. Λιδία μου, το τρικό σου θα το βάλω μέσα στον άλλον τον κύκλο, του το βάζω μέσα. Εντάξει, άντε, βάζ' τα καλά. Εντάξει, κλείς την πόρτα. Το γυμμένο στο... Εντάξει, μπράβο. Σκόνη, Λίδια μου, περίμενε το. Ποιο να το βάλουμε, στο σκόνη. Μπράβο, η σκόνη. Σκόνη. Μας φέρει η γιαγιά σκόνη. Ποιο πρόγραμμα να το βάλουμε. Το... Θα το βάλουμε στο 3, Λίδια μου. Στο 3 ή στο 2. Το βάλουμε στο 3. Τώρα να φέρει η γιαγιά σκόνη. Η γιαγιά. Να φέρει η γιαγιά σκόνη. Σκόνη. Βάλαμε το. Βάλουμε. Σκόνη. Σκόνη είναι εδώ μέσα. Σκόνη είναι εδώ μέσα. Περίμενε. Εντάξει, Λιδία μου, μεν το περίμενε, έλα. Όχι. Όχι το χεράκι, Λιδία μου. Όχι, εκεί αγάπη μου. Είναι άσπρα, βάζεις σε λευκαντικό. Άντε, Λιδία μου. Κλείσε το. Λιδία, μιλώ σου. Πού να το βάλω. Μέχρι και σκόνη. Είδες, φοήθηκε και βούρισε. Διά, άντε, βάλαμε σκόνη, αλλά κλείσε το και να βάλουμε το πλυντήριο, νάτε. Κλείσε το. Κλείσουμε το πλυντήριο, νάτε. Το 3, γιατί το τάραξες.